Σήμερα η ομάδα μας έδρασε σε δύο σημεία έξω από το χωριό Αμπελιές. Το ένα σημείο ήταν στη νότια έξοδο του χωριού προς τα Γιαννιτσά και το άλλο σε μία από τις βόρειες εξόδους του χωριού που κατευθύνεται στις παρυφές του Πάικου. Είναι βασικό να αναφέρουμε σε αυτό το βίντεο ότι η μεγάλη εικόνα που έχουμε σαν ομάδα είναι να μπορέσουμε να περάσουμε τελικά το περιβαλλοντικό μήνυμα που ήθιστε σε αυτές τις περιπτώσεις, κυρίως στα μικρά παιδιά. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι έγινε ένα μεγάλο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση και στην όλη διαδικασία συμμετείχαν ο Πολιτιστικός Σύλλογος των Αμπελιών Πέλλας, η τοπική κοινότητα, η ποδοσφαιρική ομάδα Άρης Αμπελιών και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου. Το γεγονός όμως που έφερε στο αποκορύφωμα τη συγκεκριμένη δραστηριότητα είναι ότι υπήρξε μεγάλη συμμετοχή από μικρά παιδιά του Δημοτικού. Σαν ομάδα έχουμε τη βαθιά πεποίθηση πως τα παιδιά που θα συμμετέχουν έστω και μία φορά σε μία τέτοια διαδικασία, στο μέλλον δεν θα επιδοθούν κι αυτά στο αγαπημένο σπορ των γονιών τους, δηλαδή στην πεισματικά και παρατεταμένη ρήψη απορριμμάτων από το ανοιχτό παράθυρο του εγκινήσει αυτοκινήτου τους σε εκάστοτε δρόμους και λεωφόρους. Πρέπει να σημειωθεί επίσης ότι την προσπάθειά μας τη στηρίζει και η τοπική δημοτική αρχή. Ο αρμόδιος αντιδήμαρχος της καθαριότητας έχει παραβρεθεί τουλάχιστον 3 φορές σε πρώτο χρόνο σε σημεία της δράσης μας και μας προμηθεύει με τον ανάλογο εξοπλισμό, ενώ η τελική μεταφορά των σκουπιδιών στη χωματερή γίνεται από τα οχήματα του Δήμου. Αν σου αρέσει και σένα η προσπάθειά μας και θέλεις να συνεχίσουμε τη δράση μας, χρησιμοποίησε και εσύ τη δύναμη που έχεις αυτή τη στιγμή στο χέρι σου, δηλαδή το κινητό σου, και κοινοποίησε αυτό το βίντεο σε κάθε δικτυακό μέσο που κατέχεις. Έτσι θα συμμετέχεις και εσύ κατά το δοκούν στην αντίσταση αυτού του προβλήματος που μαστίζει χρόνια τώρα την κουλτούρα μας, τους δρόμους μας, αλλά και την παγκόσμια περιβαλλοντική κοινότητα.